Βροχή, αρχίζουν να πέφτουν τα πρόστιμα για τα ακαθάριστα οικόπεδα στον Δήμο Ηρακλείου, με αφορμή τη νέα πυροσβεστική διάταξη που θέτει πολύ αυστηρά κριτήρια με στόχο την θωράκιση από τις πυρκαγιές. Η υπόχρεη του καθαρισμού των οικοπαίδων στην πόλη του Ηρακλείου αλλά και σε όλους τους Δήμους πρέπει μέχρι την 1η Μαΐου να έχουν προβεί στον καθαρισμό τους. Διαφορετικά, η Δημοτική Αστυνομία είναι υποχρεωμένη χωρίς άλλη ειδοποίηση ή χωρίς καμία παράταση καθαρισμού του οικοπαίδου τους να επιβάλλει το οριζόμενο πρόστιμο από την ίδια πυροσβεστική διάταξη. Με φόντο ένα ακόμη θερμό καλοκαίρι το οποίο πλησιάζει, επιτακτική είναι η ανάγκη για τον καθαρισμό των οικοπαίδων σε περιοχές του Ηρακλείου. Εμείς προσπαθούμε και καθαρίζουμε τα δικά μας. Τώρα οι υπόλοιπες αναλάβουν τις ευθύνες τους. Δεδομένου ότι τα ακαθάριστα οικόπεδα αποτελούν προσάναμα κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, η Δημοτική Αστυνομία Ηρακλείου, απευθυνόμενη στους ιδιοκτήτες, τονίζει ότι πρέπει να συντηρούν καθαρούς τους οικοπεδικούς τους χώρους καθ' όλη τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου από 20 Απριλίου έως 31 Οκτωβρίου. Το πρόστιμο που προβλέπεται είναι μισό ευρώ για κάθε τετραγωνικό μέτρο του οικοπέδου που ο ιδιοκτήτης δεν έχει φροντίσει έγκαιρα τον καθαρισμό του. Όμως, επίσης, ο ίδιος νόμος, η ίδια πυροσβεστική διάταξη λέει ότι κατώτερο πρόστιμο στους ιδιοκτήτες για την πυροπροστασία στο Δήμο Ηρακλείου οικοπαίδων που δεν έχουν καθαριστεί είναι 200 ευρώ. Βγάλει ανακοίνωση ο Δήμος, έχουν κάνει όλες τις ενέργειες, ένας-ένας πρέπει να αναλαμβάνει τις ευθύνες του. Αυτοί που δεν τα καθαρίζουν, πότε τα καθαρίσουν. Έχει πρόστιμο, λέει, ναι. Παράλληλα, φερτά υλικά και απορρίμματα που βρίσκονται σε οικόπεδα δυσκολεύουν την όλη κατάσταση, καθώς όχι μόνο αποτελούν κίνδυνο σε περίπτωση εκδήλωσης πυρκαγιάς, αλλά υποβαθμίζουν την εικόνα σε γειτονιές του Ηρακλείου. Δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλά και σε ορισμένες γειτονιές είναι πάρα πολύ μεγάλο το πρόβλημα σε κάποια προάστια. Μπορώ να πω ακόμα και μέσα στο κέντρο του Ηρακλείου. Ποιος είναι υπεύθυνος τελικά, ο ιδιοκτήτης, ο Δήμος, ποιος θα προσέξει εμάς τους πολίτες? Υπάρχουν τέτοια σκουπίδια, θα καθαριστούν εδώ τριγύρω. Από ό,τι βλέπω, συζητάνε τώρα να τα φέρουν μηχάνημα να τα καθαρίσουν. Σημειώνεται ότι από τις 20 Απριλίου μέχρι και σήμερα, η Δημοτική Αστυνομία έχει λάβει 40 καταγγελίες για οικόπεδα που δεν έχουν καθαριστεί, ενώ μέχρι στιγμής έχουν επιβληθεί 20 πρόστιμα σε απίθαρχους ιδιοκτήτες. Έχουν γίνει αυτοψίες, έχουν εντοπιστεί πολλά ακάθαρτα οικόπεδα και έχει ξεκινήσει η επιβολή των προστήμων. Πόσο στον αριθμό περίπου είναι αυτά τα οικόπεδα? Μέχρι τώρα έχουν επιβληθεί 20 πρόστιμα αντιπυρικής προστασίας. Τα καθαρίζουμε όλοι, τα καθαρίζουμε. Ποιοι άλλοι δεν τα καθαρίζουν, όχι? Ναι. Με φόντο το καλοκαίρι και την αυξημένη θερμοκρασία, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος κρούει τον κόδωνα του κινδύνου προς τους ιδιοκτήτες οικοπαίδων, προκειμένου να προβούν στις απαραίτητες διαδικασίες καθαρισμού.